Μίλησες σε κάποια από τις προηγούμενες συνεντεύξεις που είχες για το λεκτικό DNA. Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο παραπάνω για το λεκτικό DNA των άλλων της γλώσσας κλπ. Λίγο, ναι. Ακούμε, αλλά. Οκ. Γεννιούμαστε και πέρα από το DNA που έχει πάνω στο σώμα, πέρα από πολλές κατευθύνσεις οι επιστήμες να πούν το περιβάλλον που επηρεάζει, υπάρχει και που ονόμασες ωραία εσύ, το λεκτικό DNA, δηλαδή ιστορίες, οι κομμάτια από ιστορίες, οι σημαίνοντα. Το όνομα είναι ο Λακάν, η γλωσσολογία. Στην ψυχάλυση τα σημαίνοντα διαφέρουν πολύ για τη γλωσσολογία. Σημεία αναφοράς, αν θέλεις πιο απλά, τα οποία σημαδεύουν ένα άτομο και πάση που γενιά σε γενιά. Και μπορεί να σημαδέψουν έναν πατέρα με διαφορετικό τρόπο. Σημάδεψε τον η μάνα του, είσαι μητσής, δεν τα καταφέρνεις. Και ο ίδιος να επεμβαίνει στα παιδιά του με έναν τρόπο, για παράδειγμα, να πάω να βοηθήσω, διότι δυσκολεύεται το παιδί μου. Το σημείο αναφορά του είναι το ίδιο. Και οι ταυτίζουν με το σημείο και στο τέλος έχουμε τα παιδιά που είναι ανίκανα. Έχουμε το μικρό παράδειγμα που σου είπα, το λεκτικό DNA και διαφορετικών των ταυτίσεων με το σημείο αναφοράς, που να πάει από μια γενιά στην άλλη. Είναι τόσο απλό και μπορεί να πάει πάπυρο το πράγμα. Και είναι ένας από τους λόγους που βλέπουμε πάλι σε εισαγωγικά κολονοποιημένους ανθρώπους και ειδικά στην Κύπρο, σε κουλτούρες που είναι πιο σφιχτές όπως στην Κύπρο, να υπάρχουν κλόνοι. Χτες μιλούμε με μια κοπέλα μου με τατού και χάθηκε λίγο η έμπνευση της, διότι κάνουν όλοι τα ίδια λέμε στην Κύπρο. Κάνουν όλοι πόδες, κάνουν όλοι σπαρτιάδες, κάνουν πηξίδες, ρολόγια. Έχουν όλοι τα ίδια. Και δεν είναι πώς με τα κάνει, τα έχουν πηξίδα. Ούτε καν να ψάξει ο καθένας να μου θέλει το κάνει. Κοιτάζει να μου κάνει ο άλλος. Τούτο δεν έχει να κάνει με το λεκτικό το DNA, αλλά δεν ξέρω πώς τη συζητήσαμε, να το φτιάξουμε ύστερα. Το λεκτικό DNA είναι που όλα κάνουμε το οικογενειακό ρομάντζο σε κάποια φάση, που μεταφέρεται από γενιά σε γενιά, είναι τα σημεία αναφοράς που μας ενδιαφέρουν εμάς. Που τη μια έχει το μπούζια που πιάνεται το κάθε άτομο, πιάνεται για να μπορεί να υπάρξει μέσα στον κόσμο να έχει μια κατεύθυνση. Κάποιες φορές δεν είναι αρκετά είναι οδυνηρά για το άτομο και πρέπει να φτιάξει άλλα. Ένας από τους τρόπους για να φτιάξει άλλα, που τους πιο καλούς τρόπους είναι να είναι η ψυχανάλυση. Για να φτιάξει άλλα σημεία αναφοράς μες στη ζωή. Να ξαναχτίσει και να φύγουν τα σημεία αναφοράς ή το λεκτικό DNA που τον έπλασε σαν άτομο και να κατευθυνθεί κάπου αλλού. Να μην παραδώσει δηλαδή το σώμα του και να το πιάσει πίσω και να φύγει σε σπούδες τις ιστορίες που είναι συνείδητες παραμορφώσεις. Δηλαδή μέσα στις ψυχαναλύσεις που μπαίνουν σε βάθος μπορεί να βρούμε κάποια από τα σημαίνοντα, από τα σημεία αναφοράς που επηρεάσαν τους, που μπορεί να ήταν από τις ιστορίες του παππού τους και επηρεάσαν το γονιό και ο γονιός με τον τρόπο του σημαδεύτηκε από την ιστορία και ξαναπέρασε τα σημεία αναφοράς προς το παιδί. Ένα θάνατα και ένα χρόνο. Και τώρα όπως το αναφέρα τούτο, αφού τα σημεία αναφορά ένα χρόνο, οι ψυχαναλύστες λάθος που πιστεύουν πολύ ότι παλαιοντολογία, δηλαδή θα πάμε πίσω να μιλήσουμε. Η ψυχανάλυση και η ηρωνία να πούμε για το μέλλον. Για τη ζωή σου, να που θέλεις, το τώρα και για το μέλλον, και για το πριν. Έρχεται κάποιος και μιλά σου για το... ένα που υποφέρει. Πάμε πίσω να πεις γιατί δεν ξέρω, για τώρα. Βέβαια, αν θα μιλήσει για πίσω, μιλάει για πίσω.
ένα χρόνο ο πόνος μας και το ένα που μας σημάδεψε στη ζωή σε σχέση με το λεκτικό το DNA ή κάποια πράγματα που μας κάνουν και υποφέρουμε, ένα χρόνο. Είναι κάτι που ξεκίνησε πριν πάρουμε τη ρίζα του και να φύγει ο πόνος τώρα. Και που θα σημαδέψει θα φύγει ένα χρόνο. Γι' αυτό και που επαναλαμβάνονται. Πέρα από το habit. Όταν γίνει... μίλησες σε κάποια φάση, του λέεις το ότι είμαστε ζωντανοί, δηλαδή έκαμε σαν αναφορά στο ασυνείδητο, ότι γίνεται manifestation του ασυνείδητου. Δηλαδή, στο ασυνείδητο υπάρχει χρόνος. Όχι. Δεν έχει χρόνο το ασυνείδητο. Δεν υπάρχει χρόνος και δεν υπάρχει ούτε επεντροφρόντου. Ούτε negation, ούτε στρατηγικά άρνηση. Μπορούν να συνυπάρξουν μαζί πράγματα που στη συνείδηση θα τα βρίσκουμε αντιφατικά και αντιθετικά. Και αν είναι ένα πράγμα που το ότι δεν υπάρχει χρόνο, μπορούμε να το δούμε. Σκέφτομαι τη ζωή τη δική σου, αλλά και τη ζωή πολλών άλλων ανθρώπων. Ότι τα πράγματα που κάνουν είναι τα ίδια. Μπορεί να κάνει 100 σχέσεις κάποιος και αν τα κάτσεις σκεφτείς καλά, σαν να ήταν μια γυναίκα. Ήταν μαζί της, ή ένας άντρας. Ήταν τα ίδια πράγματα. Και προσπάθησε και συνειδητά και άλλαξε και habits, άλλαξε τις ρουτίνες του, δηλαδή το cognition του αλλάχτηκε, αλλά ο τρόπος που προσεγγίζουν τα θέματα αγάπης κτλ. Ήταν ο ίδιος. Υπάρχει το fixation, το φιξίρου, ο Φρόιντ στα γερμανικά, πας στη μία γυναίκα. Okay, so, το άχρονο και το αντιθετικό. Αν είναι ένα πράγμα που γίνεται, που πρέπει να κάνουμε, παλιά λέει ότι αν τα κάνεις όλα συνειδητά η ανήσυχη περνά σου. Καταρχήν να πω ότι αν μιλούμε για θεραπεία, η ψυχάλυση θεραπεύει με την επιθυμία. Είναι η επιθυμία που είναι η θεραπεία. Δεν μιλώ για τις ψυχοθεραπείες, για την ψυχάλυση, για την ψυχοθεραπεία, μιλώ για την λαγατική ψυχάλυση. Και που είναι θεραπευτικό είναι η επιθυμία. Πέρα από την εκτόνωση που να μιλάτε από κάποιον κτλ. Όπως είπα και άλλες φορές, του δεν χρειάζεται να πάει κάποιος σε ψυχάλυση να τα κάνει. Αλλά η θεραπεία μαθημάτων είναι η επιθυμία, αν μιλούμε σε αυτό το επίπεδο. Αλλά αν έχει κάτι που να γίνει, να πιάνει από το ασυνείδητο, το άχρονο κτλ. Και να γίνει συνειδητό, είναι ότι να μην υπάρχει αντίθεση και χρονικότητα και άλλη σχέση με τον χρόνο, με την πράξη μας και την επιθυμία μας. Δηλαδή να συνειδητώνει το πράγμα. Η επιθυμία δεν έχει άρνηση, δεν υπάρχει αντίθεση. Όταν μιλούμε για να μπορεί να γίνει μια ψυχανάλυση, πρέπει να υπάρχει πίστη. Πρέπει δηλαδή το άτομο που κάνει το αίτημα για ψυχανάλυση να είναι η τελευταία του επιλογή ψυχανάλυση. Δηλαδή να τα δοκιμάσει τα άλλα ούλα και η ψυχανάλυση να είναι, όπως ανάφερες, ο τελευταίος τρόπος πασίγαμαξη. Τούτη πίστη στην ψυχανάλυση όμως. Κατρία, αν μιλούμε για άμαξα, ναι, αλλά κανονικά είναι ο πρώτος. Ο πρώτος τρόπος, δηλαδή, αφού τα άλλα δουλεύει, σας σημαίνει ο πρώτος. Όταν μιλούμε για πίστη στην ψυχανάλυση, έχω την εντύπωση εγώ ότι η πίστη στην ψυχανάλυση έρχεται όταν έρχεται κάποιο clarity για την ύπαρξη του ασυνειδήτου. Ναι, η πίστη στην ψυχανάλυση μπορεί να έρθει με πολλούς τρόπους και με την ύπαρξη του ασυνειδήτου, αλλά μπορεί να έρθει με απλές ερωτήσεις, δηλαδή που έρθει με πλευρά της γνώσης, ότι έχει κάποια γνώση που δεν την ξέρω, δεν την κατέχω και άμα την μάθω, να μου περάσουν όλα ή κάτι κάνω λάθος, δεν ξέρω να μου κάνω λάθος. Μιλούμε που πέρα από το να αλλάξω κάποιες τεχνικές ή κάποια πράγματα που είναι στον τρόπο ζωής μου.
Τούτο εννοούμε πίστη. Δεν είναι να μου δώσει ο άλλος κάποιες κατευθυντήριες γραμμές, κάποιες ανακαλύψεις που να κάνω. Τούτη πίστη που αναφέρνεις δαμέ, πρέπει να συνοδεύεται με όρεξη για να δουλέψει κάποιος. Συνήθως υπάρχει κάποια ψευδαίσθηση για με την υποπίστη και θα τη διαχωρίσω από τη θρησκευτική πίστη. Δεν είναι εκείνο το θέμα. Ότι ναι, έχει κάποια γνώση ή κάποια βοήθεια που μπορεί να πάρω, αλλά ακριβώς το ρήμα που χρησιμοποιείται για μένα είναι το πάρω. Θα μου τη δώσει κάποιος. Δηλαδή, η πίστη είναι στην ύπαρξη του μεγάλου άλλου. Όχι στο ότι να κάνω κάτι εγώ. Δηλαδή, στη λαϊκή ψυχάνηση, ναι, μεν υπάρχει ο ψυχάνητη, αλλά τη δουλειά είναι το υποκείμενο που κάνει στο τέλος. Γι' αυτό και όταν εργαστεί πολλά, ο ψυχάνητης στο τέλος μειώνεται και γίνεται ένα αντικείμενο, δηλαδή είναι ψυχάνητης πλέον. Χάνεται που τα μάθηκια του, και δεν χρειάζεται πλέον. Τι που έρχεται η ψυχάνηση. Δεν πάει στη ψυχάνηση για να μείνεις. Σε πολλούς που δεν τελειώνει ποτέ ψυχάνηση. Γιατί να με τελειώσει. Άιστο τσιούς που μπορεί να θέλουν να το κάνουν για whatever, hobby ή για οτιδήποτε. Αλλά ψυχάνηση τελειώνει. Πάεις whatever για το συγκεκριμένο σκοπό που θέλει να πάεις, για τον χρόνο που θέλει να πάεις εσύ, πολύ ή λίγο, ο καθένας κι άλλοι. Όμως, βάζοντας μια χρονική περίοδο, κι άλλοι και ο αναλυόμενος ποτέ με στρώνεται, τότε βάζοντας μια χρονική περίοδο, ας πούμε, δηλαδή θέλω να πάω από το α μέχρι το β. Και μόλις φτάσω στο β, εντάξει. Όμως τούτον υπάρχει κάποια limitations. Ναι. Αφού δεν υπάρχει χρόνος στη ψυχανάλυση, γιατί να βάλουμε μια χρονική περίοδο ή πόσο χρόνο να βάλουμε. Βάλει ζωή. Έρχεται κάποιος και το παράδειγμα πολλές φορές. Ήρθε είχε κάτι συγκεκριμένο να κάνει. Οι παρεμβάσεις που γίνονταν ήταν καθαρά ψυχαναλυτικές με τον λακανικό τρόπο. Στο δικαιομείο είχε λυθεί το πρόβλημα. Αποφάσισε το άτομο, χωρίς να μου το πει, αλλά νιώθε ελάδε, το τσάμε ήταν οκ ζωή του, και το θέμα αντιμετωπίζεται. Και τα που συγχύζονται και πολλοί ειδικοί ότι νομίζουν πρέπει να πάμε σε αυτός χρόνο για να είναι σωστή ψυχάλυση. Σαν που λέει, πρέπει να μιλούμε πάντα η μάμα και ο παπά. Καθαρά εγώ απευθύνθηκα προς την επιθυμία του και το ασυνείδητο του. Έκαμε ένα που να κάνει ο άνθρωπος, και αν ήθελε να ανεκατώσει να λύσει τις πόρτες, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Εν πάση το άτομο, το ίδιο το αλλοιόμενο που πότε να σταματήσει. Και δεν ξέρει πότε είναι καλά η ζωή του. Αν ο αναλυτής ή οποιοσδήποτε, να μιλήσω για τη λαϊκανική ψυχάνηση, σκέφτεται, τόσο αλλοιόμενο δεν φτάσει και πρέπει να φτάσει, τότε πρέπει να πάει να ξανακάει ψυχάνηση ο αναλυτής, κάτι γνώμη μου. Διότι σημαίνει ότι σκέφτεται αν τούτος δεν φτάσει και πρέπει να φτάσει και όπου φτάσα εγώ. Πάμε σε εκείνον στο οποίο αντέδρασε και ο Λακάν, που πιστεύκαν ότι έχει πολλές κατευθύνσεις που πιστεύουν το πράγμα, είτε συνειδητά είτε ασυνείδητα. Ακολουθούν που να πω τώρα, ότι το ανώτερο εγώ του αναλυτή ή το πιο όριμο εγώ του αναλυτή, επειδή δουλεύτηκε μέσα στην ψυχάνηση, πρέπει να ταυτιστεί με εκείνον, να φτάσει σε εκείνο το επίπεδο, να φτάσει σε εκείνη την ψυχική ηρεμία, σε εκείνη την ψυχική οριμότητα, να φτάσει σε εκείνο το επίπεδο σκέψης. Whatever, πάνω σε διάφορους τίτλους τσάμε. Όχι, πρέπει να φτάσει σε εκείνο το... Τούτο είναι άλλο είδους λεκτικό DNA που πρέπει να αποφευθεί ένα ακριβώς τούτο που σαν αντίδραση προς τούτο που δημιουργήθηκε η λαϊκανική ψυχάνηση, διότι η πίστη της λαϊκανικής ψυχάνησης, το πιστεύω της, είναι προς την ατομικότητα του καθενός, την ιδιαιτερότητα του καθενός. Και η ιδιαιτερότητα, το τέλος της ανάλυσης, έστω και αν στη θεωρία έχουμε και από την επιθυμία, όταν ανακαλυφθεί αλήθεια ή προς την πράξη, η προσφορά δική μου στη ψυχάνηση ζωή, σε πραγματικό χρόνο της ανάλυσης σταματούμε την ανάλυση και είναι αναλυόμενος. Simple as that. Το ασυνείδητο είναι πάντα που λέμε. Η ψυχάνηση όμως σταματά γιατί είναι μια πράξη ελεύθερη. Δεν είναι κάτι που μπορούμε να την προστάξουμε.
να πιάμε το άλλο, να ψυχάζει να γίνεις καλά. Άλλους κάνουν όλη ψυχάλιση να γίνουν καλύτεροι άνθρωποι. Το πλαγίες του, ακριβώς διότι είναι ευκαιρία που μέσα τους. Πρέπει ο άλλος να έρθει που μόνος του ακριβώς επειδή δημιουργήθηκε η πίστη, επειδή καθοδήγησε την ζωή προς την ψυχάλιση. Εσύ άλλους η ζωή καθοδηγά τους, ξέρω εγώ, να πάνε κάπου αλλού. Ή κάπου αλλού να ψαχτούν, ή να θυκιαλούν άλλους τρόπους να θεραπευτούν ή να κατευθυνθούμε στη ζωή. Έρχεται μόνος του κάποιος και φεύγει από μόνος του. Μπορεί ο ψυχαναλυτής να σταματήσει κάποιον. Μπορεί να μην δεχτεί κάποιον, να του κάνει καλό. Οι γονείς που μπορεί να έρθουν στην ψυχάλιση και να φέρουν μια βαλίτσα των 32 κιλών, διαγνώσεις, χαρτιά, που φανταστείς και να έρθουν και να βλέπεις ότι κάτι υπάρχει για μένα που μες στη δική τους ιστορία που ίσως χρειάζονται ακόμα ένα χαρτί με το παιδί τους δεν καλά. Μπορεί για κάποιους λόγους και να αρνηθείς την ψυχάλιση το πράγμα ή μπροστά στο παιδί να πεις το παιδί είναι μια χαρά και να δεις ένα μικρό χαμογελάκι στο παιδί που δεν το πιάνει ποτέ, κανένας δεν το παίρνει καλά. Έχει να κάνει με την απόλαυση του γονιού, δηλαδή. Ναι, έχει να κάνει με την μυστική απόλαυση των γονιών, όχι ούλων, του συγκεκριμένου γονιού που λέμε. Πολλές φορές και ο γονιός μπορεί να μην ξέρει μες του τα ούλα τα καπιταλιστικά που έχουμε γύρω μας, τον που σου λέμε τυχαίνω, με πιο φάιλ ολόκληρα και αρνήθηκα από την ψυχάλιση στο παιδί και κατευθείνα τον προς κάτι άλλο. Υποστήριξα ότι πρέπει να ασχοληθεί, δεν θα πω λεπτομέρειες τώρα, αλλά με κάτι που έχει να κάνει με τα αθλήματα και τις τέχνες, δεν το έμεινε η ψυχή του. Και ευτυχώς ακολουθήσαν τόσο, νομίζω ότι ηρεμήσαν τα πράγματα μετά. Χωρίς να επηρεαστούσουν ούτε διαγνώσεις ούτε τίποτα άλλο, αλλά ήρθε η ηρεμία μες στο σπίτι μετά. Τούτη κρυφή απόλαυση... Το να δούμε καμιά φορά, είναι όπως κάποτε είπα παλιών ζωρών, είπα ότι δεν πρέπει να δει ότι ψυχάζεις όποιον μπορεί να πληρώσει, αλλά σε ποιον που έχει επιθυμία. Γι' αυτό και σε πολλές χώρες η ψυχάλιση είναι για την ελίτ, οι πλούσιοι που κάνουν ψυχάλιση. Ακριβώς για τον λόγο, διότι ακριβά, έχει 200 € το session, έχει πάνε 3 φορές την εβδομάδα, γιατί έχει και 2.000 το μήνα για ψυχάλιση. Έχει χώρες που έχουν τόσο οι ψυχάλιδες. Λίγοι ψυχάλιδες παγκόσμια, νομίζω 20-24.000, νομίζω κάτι έτσι, παγκόσμια. Για διάφορους λόγους δουλεύουμε με την ελίτ. Ένα από τα πράγματα που θα αλλάξω. Και αλλάξτε το πράγμα με το να θυκιαλέουν οι ψυχάλιδες και που έχουν επιθυμία να δουλέψουν, όχι που μπορούν να πληρώσουν. Τα χρήματα όμως έχουν να κάνουν με απόλαυση, με το jouissance που ανάφερε να κάνει. Τα χρήματα έχουν κάτι που κάνει νόημα και η απόλαυση είναι διαφορετικό στην ιστορία του καθενού. Είναι κάτι που έτσι απορρίπτουμε. Ζούμε μέσα στην κοινωνία κτλ. Ούτε κακό να θέλει κάποιος να κάνει χρήματα. Δεν πάμε στο να δαιμονοποιήσουμε τα λεφτά. Καθόλου το κάνουμε τούτο. Ούτε καν μιλούμε για το πράγμα. Στην ψυχάλιση, το αξίο που μας νοιάζει είναι τι είναι προβληματικό για το άτομο. Αν τα λεφτά, η σχέση με τα λεφτά είναι προβληματική, και συζητήσει την παρεμβαίνουμε πατσίνη. Αν δεν είναι, τότε δεν είναι πρόβλημα. Δεν έχουμε μια ιδεολογία σε σχέση με τα λεφτά, δεν ξέρω. Αν υπάρχει κάτι στο επίπεδο της. Μάλλον αν έπρεπε να υπάρχει κάτι στο επίπεδο της ιδεολογίας, να το πω πριν νομίζω, η σχέση της πράξης, αλλά και το πώς κάνουμε πράξη είναι την επιθυμία μας. Ένα παράδειγμα πριν, το πώς σκιαλέουμε τους αλλαιώνους. Παλιά υπήρχε στην Αμερική που ήταν τούτο, όταν η ψυχάλυση ήταν το κύριο όπλο συνειδητά της ψυχιατρικής, κύρια μέθοδος, λάθος κατά τη γνώμη μου, και εναντίον στις οδηγίες του Φρόιντ, που μπήκε και έγινε μέθοδος στην ψυχιατρική.
δεν βρίσκεται ψυχάλιση. Δεν βρίσκεται. Διότι ήταν με την μέθοδο, τώρα έφυγαν κάτι άλλο, είπα πάλι δεν είναι ψυχάλιση. Δεν είναι καθόλου, είναι μια ηθική σε κίνηση. Η ψυχάλιση, ένας ψυχίατρος που είναι και ψυχαλιτής ή έκανε ψυχάλιση, τίποτε δεν τον εμποδίζει να εξασκήσει την ψυχιατρική του, ακόμα και τη φαρμακευτική ψυχιατρική του, έχοντα την ηθική θέση. Okay. Δηλαδή ξέρω ψυχίατρους τακανικούς, δυστυχώς στην Κύπρο δεν έχουμε, στην Ελλάδα μόνο, που μπορεί να δώσουν και τη φαρμακευτική αγωγή τους κανονικά, όπως είναι να τη δώσουν και άλλοι ψυχίατροι, και να παρέμβουν όμως και πας στον λόγο του ατόμου μπροστά τους. Δηλαδή θα είναι διατεθειμένοι να ακούσουν. Ναι, να ακούσουν να μπουλέγει το υποκείμενο μπροστά τους και όχι μόνο να μπουλέγεται από τη διάγνωση. Ένα από τα πράγματα που κάνουν η διάγνωση, ειδικά οι πολλά λεπτομερείς διαγνώσεις, είναι να μην αφήνουν, όποιος διάγνωση, να μην αφήνουν τον ειδικό να σκεφτεί μόνος του, αλλά και στο να ακούσει να που εκφέρεται από το στόμα του ατόμου μπροστά του. Να μην ακούσει τον ανθρώπινο πόνο βασικά. Η ψυχάλυση σε αυτό που ακουστέκει στην πλευρά του ανθρώπινου πόνου. Και πιο λίγο από την πλευρά της διάγνωσης, γι' αυτό και οι διαγνώσεις μας είναι structure, είναι δομικές διαγνώσεις. Είναι δευτερεύοντες, αλλά δεν έχουν πρωτεύοντα, δεν είναι πρώτος ο ρόλος τους. Δηλαδή η απελευθέρωση του υποκειμένου που κοινό όλον τον πόνο έρχεται όταν μιλήσει, όταν βάλει, δηλαδή χρησιμοποιήσει τις σωστές λέξεις ή να μεταφράσει το συναίσθημα με λέξεις, μπορεί να απελευθερωθεί από τον πόνο. Και έτσι το είναι κομμάτι, αλλά είναι τούτο που θεραπεύει. Αφού ξαναμιλούμε για θεραπεία, είναι που προσφέρει, μιλώ πάντα για τη λακανική ψυχάλυση, τη διάσταση της θεραπείας. Μιλούμε για θεραπεία την παραδοσιακή, η λακανική ψυχάλυση δεν είναι ψυχοθεραπεία, διότι δεν υπάρχει τίποτε που να θεραπεύσει τη ζωή. Είναι η ζωή του και μόνο θάνατος. Δεν μπορούμε να πιάσουμε αυτή τη θέση. Αλλά τη θεραπεία του υποφέρου είναι η επιθυμία. Η ταύτιση με την επιθυμία και η πράξη. Και δεν μιλώ για τις ευχές μας που έχουμε. Εκείνο που αλλάζει την πορεία μας στη ζωή. Εκείνο που θεραπεύει πραγματικά. Και η σχέση μας με τη θεραπεία είναι τούτη. Εμάς σαν λεκανικούς. Κάτι λόγω είναι δική μου. Εγώ αναφέρει στη ζωή και το θάνατο. Είτε στο μυαλό μου ότι ο θάνατος είναι σαν να έχει να κάνει με το position που πιάνει η λέξη, ξέρω εγώ, έχει mastery. Έχει κάποιον, έχει τη θέση του αφέντη, τέλος πάντων. Ενώ η ζωή έχει μια διαφορετική θέση, έχει διάφορα. Και πριν ανάφερε και τον καπιταλισμό, δηλαδή το master's discourse. Είναι πιο commercial, είναι πιο πουλήσιμη, πιο εμπορεύσιμη η εξύψωση του θανάτου. Και πιο... Εντάξει, θα πάει και πιο πριν, στη Ρώμη, ξέρω, η βία και ο θάνατος, και πιο πριν από διάφορες κουλτούρες, αλλά ειδικά στον καπιταλισμό μας και στους ανθρώπους γύρω μας, υπάρχει ένα fixation πάνω στο θάνατο. Είναι πολλά πιο εμπορεύσιμος. Οι άνθρωποι ζούσαν λέγοντας στον θάνατο. Και το μπορούμε να το πούμε, κάποιος που δεν ζει με βάση το να μου θέλει πραγματικά στη ζωή είναι νεκρός. Ζει μακριά από την επιθυμία του. Μακριά από την επιθυμία του ή μακριά από τα θέλω. Τα θέλω μας δεν σημαίνει όλα επιθυμίες, αλλά είναι προς την κατεύθυνση της επιθυμίας. Όπως και οι ασυνείδητες ευχές, τα όνειρα, δεν είναι όλα επιθυμίες. Επιθυμία οδονιάζει. Μιλούμε για τη λακανική επιθυμία, αλλά όλες οι ευχές έχουν την κατεύθυνση προς την επιθυμία. Οι ευχές του όνειρου. Αν τις βάλουμε δομικά, τέλος πάντων.
Αλλά κάποιος που ζει με τα. Να μου προτάσει κουλτούρα, το σχέδιο ζωής, αν θέλεις, για το πούμε, το σχέδιο ζωής της κουλτούρας, το σχέδιο ζωής των γονιών του, το σχέδιο ζωής των φίλων του, να μου γίνεται γύρω του, και μου λένε τα βιβλία, και μου λέει η επιστήμη. Μπορεί να ακούσει, αλλά χωρίς να σκεφτεί τι του κάνουν του ιδίου ή της ιδείας. Το σχέδιο ζωής είναι σχέδιο θανάτου βασικά. Πρόσφατα είχε εντυπιάσει μου σε εστιατόριο δίπλα σε βάφτιση και είδα έτσι νομίζω ήταν λίγο πιο μικροπομένα η γενιά που έβλεπα να βαφτίζασαι. Καταλάβεις τους αφορήσαν και τατουάζ πριν, καταλάβεις και πολλούς που τη δεκαετία που πέρασαν που το στρίτον τατουάζ που έχει στην Κύπρο. Έτσι ήμουν σωστός στις παρατηρήσεις που έκανα και ήταν και το συγκεκριμένο το στυλ με τις κάποιοι που λέμε με φάιλαν τη λακός, το παντελόνι το καφέ, το γαλάζιο το πουκάμισο με τζίνο το παντελόνι και είχαν τα τατουάζ τους, είχαν και τη γυναίκα τους και έχω μια απάντηση να πω σε πολλές μανάδες, με ανησυχάτε, αν παίρνουν από κάποιες φάσεις τα παιδιά σας, πάλι να καταλήξουν να γίνουν καλοί Κυπραίοι. Τούτη η κατεύθυνση προς το ιδεατό Κυπραίων είναι κατεύθυνση θανάτου. Δηλαδή, δεν σκέφτεται να μου θέλει πραγματικά να δώσει, να καταλήξει να κάνει έτσι που του λέει κουλτούρα. Έχουμε πολλούς δυστυχείς με τους ανθρώπους στην Κύπρο. Η Κίνα που κληρονόμησε. Εν τούτα που κληρονομούσε, αλλά υπάρχει και το. Κοίταξε, τούτα υπάρχουν γύρω μας, όχι μόνο στην Κύπρο, και γενικά. Αλλά στην Κύπρο είναι πιο έντονα τούτα. Είναι κληρονομίες πλέον, ναι. Πάμε και πίσω στον DNA το λεκτικό, αλλά η πράξη όταν θα τα κάνουμε είναι πάνω μας. Είτε συνειδητά, είτε ασυνείδητα είναι κάποια, την ευθύνη τη φέρουμε εμείς, τη φέρει κάθε μας. Δεν είναι δικαιολογία ότι είναι ασυνείδητα κάποια πράγματα. Διότι ακόμα και που έρχονται ψυχάλυση, καταλαβαίνουν ότι συνειδητά είχαν πολλές ευκαιρίες στη ζωή τους πριν να έρθουν ψυχάλυση, να αλλάξει η πορεία η ζωή τους και αποφασίζαν όχι. Ευκαιρία των δρόμων που δεν ήταν προς την επιθυμία τους, στον δρόμο που δεν τους κάνει υποφέρουν. Με τις σχέσεις τους, με τις δουλειές τους, είχαν δεύτερες και τρεις ευκαιρίες σε συντρόφους ή σε ξέρω εγώ που δεν έπρεπε να δώσουν. Πρέπει να φύγουν πιο γλύωρα από εργασίες που πρέπει να φύγουν, αλλά μην είσαι κάτι δεν το σίγουρο. Και υποφέραση. Αν το δούμε θεωρητικά. Εγώ άτομα που υποφέραν 10 χρόνια που panic attacks, διότι επέμενε, μιλούμε για παρέξυπνο άτομο, μπορεί να κάνει ό,τι θέλει στη ζωή του. Ό,τι θέλει να κάνει. Εξυπνάταν, ίσως και τα κοινωνικά, ας πούμε, εξυπνάταν την ομορφιά, ξέρω εγώ, οικονομικά ήταν οκ. Και δεν έφευκε. Δεν έφευκε από τη δουλειά τη σίγουρη. Φυσικά υπήρχαν και δικαιολογίες, αλλά υπήρχε η άρνηση στο να ανοίξει το μυαλό του να κάνει κάτι άλλο, που σου που του δόθηκε. Του δόθηκε και που ήθελε ο παπάς και ο άμα του, βασικά. Υπήρχε άρνηση, επειδή του πολλά χρόνια. Υπόφερε πριν να έρθει. Σε 6 χρόνια, 4-6 χρόνια πάλι θα πριν έρθει η ψυχάλυση. Έχει άτομα που προτιμούσαν να έχουν τη θλίψη, να έχουν θλίψη, να υποφέρουν, να misery, παρά να πιάσουν τον δρόμο που πρέπει να πιάσουν. Έχει αντίμα που πληρωθεί, να περάσουν από έναν anxiety, έναν άγχος, να φύγουμε από το σίγουρο και από το κοινό που έχουμε τέλος πάντων για να δημιουργηθούν το καιρό που να μας πάρει στην επιθυμία. Οι πιο πολλοί άνθρωποι δεν έχουν το πληρώσουν κύριο. Έχει πολλές ψυχάλες που σταματούν για αμέθη και λέει το άτομο δεν θέλω να κάνω το βήμα. Για μένα, ότι άμα κάνει την επιλογή, είναι οκ. Αφού κάνει την επιλογή, επέλεξε το ίδιο το άτομο πλέον, δεν είναι ψυχάληση. Δεν και περάσει το ρουβικό να κάνει την πράξη. Τούτο είναι το παράδειγμα που διάλεξε να κάνει για την ψυχολογικά, τον Κέσσαρα που περνά τον ποταμό. Αλλά έφτασε σε το σημείο που επέλεξε να μου να πληρώσει. Τόσο πόνος όμως, γιατί υπέφερε 6 χρόνια πριν έρθει η ψυχανάλυση. Τόσο πόνος όμως, δεν είναι νόημα στη ζωή του. Δεν είναι το απόλαυση.
Απόλαυση εννοείται. Η απόλαυση είναι η απόλαυση του ιδανικού. Δεν μιλούμε για απόλαυση που μιλάω λαγάν και το ζούι σας. Κάποτε μπορεί να είναι συνειδητή, δηλαδή αν το πιάσει κάποιος σαδιστή ή σεξουαλικός σαδιστής, ναι, ή κάποιον που του αρέσει να βλέπει τη γυναίκα να του αφορεύει, ας πούμε, να του διαδακόπωρα να δεις. Και ναι, είναι συνειδητή απόλαυση, ας πούμε. Κοπρόφιλ, δεν μπορείς να δεις. Κοπρόφιλ που είναι σκατοφυρία, κάτι δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων, τώρα μέσα στα ίντερνετ, πώς σε έλεγα, κοιτάξει. Αλλά σε τέτοιες περιπτώσεις που μιλώ, που είναι πιο μαλακές, είναι απόλαυση του ιδανικού. Δηλαδή, ο κόσμος προτιμά να συντηρηθεί το ιδανικό, που έχει να κάνει και με το λεκτικό DNA που είπαμε, το idea, το σύμπτωμα δηλαδή. Το σύμπτωμα σε τελική άνοιση είναι έναν ιδανικό. Να συντηρηθεί εκείνο και να υποφέρουσει στο συνειδητό. Άμα να ξεαλλάξουμε τη σχέση με το σύμπτωμα μας, είναι πολλά πιο απλά τα πράγματα. Πολλά πιο απλά. Δηλαδή, σύμπτωμα είναι μια μάσκα την οποία φορούμε, γιατί μιλήσεις για ιδανικό. Το ιδανικό, όπως το αντιλαμβάνω, έχει να κάνει με το identity. Είναι ένα identity, μια μάσκα που βάλουμε για να μπορέσουμε να... Βασικά, κατά τη διάρκεια της ημέρας μας βάλουμε διάφορες μάσκες. Και είναι συνειδητές οι μάσκες σου. Τούτοι αν το δούμε από την πλευρά της μάσκας, δηλαδή του πέπλου, του πέιλ, είναι κάτι που χρησιμοποιούμε χωρίς να το ξέρουμε για να μην δούμε. Για να μην δούμε τη μάσκα. Για να μην δούμε τη μάσκα την ίδια. Βάλουμε μάσκα για να μην δούμε ότι φορούμε μάσκα. Κάτι έτσι. Δεν το ξέρουμε καν ότι κάνουμε τούτο που το κάνουμε για να εξυπηρετούμε το ιδανικό. Είναι συνείδητο. Πολλές φορές όταν δώσουν τη σχέση που έχουν, παραμένει στη σχέση που έχουμε με τον καθρέφτη. Έχει πολλά τώρα που όταν για να καλύψεις, ας πούμε, και μόνες τους, είναι αρκετές για να τους δώσεις διαφορετικό νόημα. Ή άλλους μια έλλειψη νοήματος, να δημιουργήσεις κενό στο νόημα που να τους βοηθήσει. Αλλά ναι, το προτιμούμε να υποφέρουμε για το ιδανικό, η απόλαυση του ιδανικού, να απολαμβάνεται το ιδανικό. Αν το πάρουμε και από την πλευρά του βλέμματος και του gaze, μπορούμε να διαπληθούμε και για τα μάτια πιο μια απλή ερώτηση. Δηλαδή ζούμε τη ζωή μας, βασικά ζούμε τη ζωή που θέλουν οι άλλοι να ζούμε. Δεν ζούμε τη ζωή που θέλουμε εμείς. Τόσο ασυνείδητος ο άλλος. Πέρα από το μάμα, παπά, δεν ξέρω, μπορεί να μιλήσουμε για τούτους η ψυχάλυση, αλλά έχει να κάνει, στο τέλος έχει με την ευθύνη δική μας και το βλέμμα μου εννοώ, είναι δικό μας, δικά μας concepts. Δεν έχει το να κάνει με το γείτονα, με τον παπά, την μάμα, το ξέρω εγώ. Αν θες να μιλήσω για το πάθος, είναι πιο βάθη μου τούτα, αλλά κάπου μ' άρεσε και να χρησιμοποιώ τη λέξη, για να απλοποιήσουμε τα κουβέντες που κάνουμε. Είναι καθαρά δικά μας τούτα, οι τοπολογίες. Είναι εμείς και δεν που μας σταματά. Και έχοντας κάνει και το κομμάτι, ο ελεύθερος συνειρμός, κατά τη γνώμη μου, για να μην μας παρεξήσουν και άλλοι ψυχανητές, ο ελεύθερος συνειρμός, και το λέει κάποιος να τα πει όλα, κατά τη γνώμη μου, κάποιο ελεύθερο συνειρμό για να κάνω ψυχανάλυση, λάθος κατευθυντήρες γραμμές. Καταρχήν δεν χρειάζεται να πεις όλα, να πεις χρειάζεται να πεις. Δεν είμαστε αθηκιάστεροι, ούτε εγώ, ούτε ποιος που έρχεται. Και επίσης το μη λαθόρμητα, εγώ το μη λαθόρμητα εννοώ το, όχι να μιλά κάποιος μόνο ότι περνά από τον, αλλά για μένα είναι και σκοπός να φτάσει στο να πει να που θέλει. Ο ελεύθερος συνειρμός, να μιλήσει ελεύθερα, ο ελεύθερος συνειρμός είναι να μιλήσει κάποιος ελεύθερα για τον να που θέλει και που να αναφερθεί εδώ, να μην υπάρχει σχάση, σχίσμα, διαφορετικότητα του λόγου την πράξη. Γιατί όταν το αφρώσουν τον λόγο, θα σημαίνει πράξη.
να μπορεί να γράψει την πράξη με τον λόγο. Το αν μιλήσει ελεύθερα, να φτάσει να πει να μου θέλω. Πολλά εύκολο πράγμα να πει να μου θέλω. Για μένα είναι τούτο είναι. Δηλαδή, τούτες είναι παρεμβάσεις που έκανα εγώ στην ψυχάναλυση, που με την κατεύθυνση προς την πράξη, και κάπου διαφοροποιούμαστε λίγο. Μιλώ κάτι τουλάχιστον για το λακανικό πεδίο, που το σκοπός της ψυχάναλυσης είναι να πεις, να μπορεί να πεις όχι σε κάτι που σε ενοχλά, φεύγουμε λίγο από το. Να μπορούμε να πούμε νόη στην υπεραπόλαυση. Στο σου σας που μας πνίγει. Και τούτο είναι να γίνει βέβαια, αλλά η κατεύθυνση είναι τούτο. Η κατεύθυνση είναι το να, και όπως είπα πριν, ο ελεύθερος σειρμός να μένει η αρχή να μπορούμε να μιλήσουμε ελεύθερα για το να θέλουμε. Που να σημαίνει να ισχύουμε με την πράξη του. Στην ερμηνεία των ονείρων, ο Φρόιντ ανάφερε ότι βασικά πιστεύω ανακάλυψε τον ελεύθερο συνειρμό από την ερμηνεία των ονείρων. Και αμέ ανακάλυψε ότι η γλώσσα έχει έναν νόμο, ο οποίος, δηλαδή, όταν ξεκινήσεις να λες την πρώτη λέξη, η δεύτερη έρχεται κτλ. Κάλε, τον ευκαιρό με χώρα. Ναι, συνήθως. Στον ελεύθερο συνειρμό υπάρχει, βλέπουμε ότι υπάρχει στη γλώσσα ένας νόμος, ο οποίος τούτο που ακολουθώ το πρώτο signifier, το δεύτερο signifier, το τρίτο signifier και πάει, δηλαδή μπορεί να λες 10 διαφορετικά πράγματα που στην πραγματικότητα μπορεί να... Στην πραγματικότητα μπορεί να με συνδέονται το ένα με το άλλο. Αλλά ύστερα φτάνεις σε σημείο που λες ότι... Μπορείς να μας μιλήσεις λίγο για λίγο. Λίγο. Εντάξει, τούτα ενούλα έχουν να κάνουν κάποιοι ανθρώποι από το ίδιο υποκείμενο και σε κάποια φάση στην ανάλυση είναι να βρουν, εκτός που να βρουν τη θέση τους στην ιστορία του ατόμου, να δεθούσει με την πράξη του αποτέλεσμα. Θέλω να γράψεις μια έκθεση, λίγο σουρεαλιστική, και στο τέλος δένωση, όπως το ανέκδοτο, που λέει κάποιος ανέκδοτο και λέει «Μα πού είναι να το κάνω, είναι το τελευταίο, το punchline». Δεν ξέρω στα ελληνικά πώς είναι. Η τελευταία φράση που να σε κάνει να γελάσεις, αλλά να το πάρουμε στη ψυχάναλυση, η επιλογή που να πάρει το άτομο, οι επιλογές του, οι ευθύνες που να θέλει να λάβει, η πράξη του ίδια, η πράξη της ζωής, και μπορεί να τα δέσει τα ούλα μαζί ή όχι. Αυτός είναι ο τρόπος που μπορώ να το ερμηνεύσω το ίδιο να γίνεται. Δηλαδή, μέσω του ελεύθερου συνειρμού απελευθερώνεται το υποκείμενο και τα ιδανικά του. Βασικά, είναι από το βασανίσιο. Το λεκτικό DNA που παρέλαβε είναι ένας Κυπρός που είναι πολύ καλός Κυπραίος. Και όσο μεταφορικές Κυπραίος που είναι με την Κυπριακή νοοτροπία, δεν εννοώ για τους μας παρεξηγήσουν κιόλας, αλλά με το μοντέλο. Αν είναι ok με το μοντέλο και δεν υποφέρει, δεν θα θέλει ψυχάζει, για ποιο λόγο να κάνει. Η ψυχάριση δεν πρέπει να δεχόμαστε κανέναν, ο οποίος έρχεται από περιέργεια, ο οποίος έρχεται γιατί είναι αυτιασερός, επειδή είναι της μόδας, επειδή οτιδήποτε, ο οποίος δεν τον κάνει η ζωή να υποφέρει. Αν δεν υποφέρει από τη ζωή, για ποιο λόγο να είναι ψυχάριση. Αν είναι ευχαριστημένο με την αποσύνη να του πω εγώ λάθος, έτυχε μου όμως που άκουσα και άλλους, τους ψαγμένους, να σας πούμε. Κάτι μου το που κάνουν είναι λίγο βίαιο, να κάθονται ας πούμε, και κάτω να κοιτάξει τον κύριο να μου κάνουν. Είναι καλά να κάνει ένα ψυχολόγος, ένα ψυχαναλυτής, ένα ψυχολόγος. Μα ποιος είσαι εγώ ή εσύ να του πεις να πάει. Τώρα πράγματα δεν μπορεί να τα διατάξεις, να κάνει την κίνηση όταν θέλει. Υπάρχει και μια σχέση με τη γλώσσα μας τα πράγματα, ακριβώς με το που ανάφερες πριν, η σχέση του αφέντη, ότι αν πάει τσαβέ να γίνεις καλά, να σε πάρουνε. Δεν είναι έτσι που ρευκούς είναι τα πράγματα. Αφού ο άνθρωπος είναι καλά με ζωή του, επειδή σου αρέσει και ο τρόπος που ζει να τον στείλει να κάνει ψυχάναλυση, δεν είναι να κάνουμε την ψυχάναλυση που κάνει ο Χίτλερ, που επέφκαν τους εσές με έναν συγκεκριμένο τρόπο, αλλά ο Θεός δεν θα το κάνει ψυχάναλυση και όπου κάνουμε, είναι brainwash.
Δηλαδή, η κατεύθυνση προς την πράξη είναι ένα αποδεσμευτήσιο που γίνει να το πούμε, που τη θέση του αφέντη του να τους κάνουν όλους καλά κτλ. Φεύγει η γνώση, η κατεύθυνση προς την πράξη, απομακρύνεται κατά κάποιον τρόπο από την γνώση. Απομακρύνεται από τη γνώση του παρατηρητή. Ο παρατηρητής έχει γνώση, ότι παρατηρά, αλλά αρνείται να είναι γνώση έσω, όπως το λέμε, εντός. Γνώση που μέσα από λέμε, το σώμα του ζάμε, που μακριά κάθεται παρατηρά. Μυρολάτρες, γνώση που το βιβλίο, της πείρας της ζωής. Υπάρχει και άλλη γνώση που πάει, σταματάς πλέον να θέτεις στις γνώσεις του παρατηρητή στη ζωή και πάει στο να ζήσεις τη ζωή. Τούτο έχει να κάνει την πράξη. Είναι άλλη γνώση για μένα.